Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω σύντομα και απλά να σας εξηγήσω τι είναι το prompting. Στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, η επικοινωνία με τα συστήματα δεν είναι απλώς θέμα τεχνολογίας, είναι θέμα γλώσσας, αυτής που ονομάζουμε prompting. Φαντάσου πως έχεις δίπλα σου έναν παντογνώστη βοηθό που μπορεί να γράψει, να εξηγήσει, να δημιουργήσει ό,τι χρειάζεσαι, αρκεί να του το ζητήσεις σωστά. Αυτό είναι το prompting, δηλαδή είναι η διαδικασία με την οποία δίνουμε σαφείς ερωτήσεις ή εντολές σε ένα σύστημα τεχνητής νοημοσύνης, ώστε να πάρουμε στοχευμένες και χρήσιμες απαντήσεις. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Αν γράψω το prompt «Τι είναι τεχνητή νοημοσύνη», θα λάβω μία απάντηση όπως «Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας κλάδος της πληροφορικής που προσπαθεί να κάνει τους υπολογιστές να σκέφτονται όπως οι άνθρωποι». Θα πάρω δηλαδή μία απάντηση σωστή, αλλά γενική. Αν όμως γράψω σε 100 λέξεις με απλή γλώσσα, εξήγησέ μου τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, σαν να είμαι μαθητής γυμνασίου, τότε δίνω στο σύστημα πιο σαφές πλαίσιο και παίρνω πολύ καλύτερη απάντηση. Με το σωστό prompt, η απάντηση γίνεται πιο προσιτή και πιο ουσιαστική. Για να δημιουργήσεις ένα καλό prompt, ακολούθησε 5 απλά βήματα. Δώσε το πλαίσιο. Πες δηλαδή ποιος είναι ο ρόλος σου. Δώσε το στόχο. Τι θέλεις δηλαδή να δημιουργήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Εξήγησε πώς θέλεις να ακούγεται το αποτέλεσμα. Ποιο να είναι δηλαδή το ύφος. Αλλά και ποια να είναι η δομή. Ζήτησε λοιπόν συγκεκριμένη μορφή ή περιορισμό. Και τέλος, δείξε πώς το φαντάζεσαι. Δώσε δηλαδή παραδείγματα. Αυτά τα βήματα μετατρέπουν την ιδέα σου σε ουσιαστική επικοινωνία με την τεχνητή νοημοσύνη. Στην εκπαίδευση, το prompting είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο. Μπορούμε να ζητήσουμε από την τεχνητή νοημοσύνη να εξηγήσει δύσκολες έννοιες, να προτείνει δραστηριότητες ή να βοηθήσει τους μαθητές να αναστοχαστούν. Βοηθά εκπαιδευτικούς να σχεδιάζουν μαθήματα και μαθητές να μαθαίνουν με τρόπο πιο δημιουργικό. Πες για παράδειγμα, δώσε μου 3 τρόπους να διδάξω τη φωτοσύνθεση σε μαθητές γάμα δημοτικού χρησιμοποιώντας παιχνίδια ρόλων ή εξήγησε το φαινόμενο της βαρύτητας σαν να το εξηγούσες σε ένα παιδί 10 ετών. Ένα prompt όμως μπορεί να είναι και περισσότερο δημιουργικό, όπως γράψε ένα μικρό ποίημα για τη φιλία μεταξύ ενός μαθητή και ενός ρομπότ. Εκεί μια πιθανή απάντηση είναι ένα ρομπότ και ένα παιδί μαθαίνουν πλάι-πλάι. Κάθε βήμα στη ζωή. Ο ένας έχει καρδιά, ο άλλος κύκλωμα φωτεινό, μα και οι δύο ψάχνουν τον ίδιο ουρανό. Τα δημιουργικά prompts ανοίγουν δρόμο φαντασίας και συνεργασίας ανθρώπου και μηχανής. Το prompting είναι κάτι περισσότερο από εντολές. Είναι τρόπος σκέψης. Είναι διάλογος με τη γνώση. Και κάθε καλή ερώτηση είναι η αρχή μιας ακόμα πιο έξυπνης απάντησης.